Λοιπόν, τι τρώω. Έχω καχαλία. Να βάλω εκεί τα πόδια μου. Είμαστε στο καλάβι μας. Είμαστε στο καλάβι. Πού είμαστε? Στο καλάβι. Κάνει το μαύρο. Κάνει. Έκανα το μαύρο, τόσο πολύ. Έκανα το μαύρο. Ποιο έκανες? Το μαύρο. Ναι, το μαύρο. Μαύρο. Όχι, έκανα το καφέ. Έκανα και το καφέ. Και το καφέ. Ναι. Και τι άλλο? Και να βολεύσω. Και αυτό βολεύει. Βολεύει αυτό, ναι. Αυτό τι είναι εδώ πέρα που έχω ζωγραφίσει εγώ? Ναι. Όχι, τι είναι, τι είναι? Αφού σου είπα πριν τι είναι. Έλα ρε Αλέξανδρε, θυμήσου, είναι ένα τριφύλι. Όχι τρίφυλλο. Τριφύλι έκατε. Ένα τριφύλι. Λένε και ένα τριφύλι Αντρέα. Και λένε τριφύλι Αντρέα. Τριφύλι Αντρέα, ναι. Τι τριφύλι σου Αντρέα? Είμαι ο τριφύλος Αντρέας. Όχι, είναι. Ποιος Είσαι ο Άγγλος Αντρέας. Α, ναι. Ποιος το είπε αυτό? Αγγέλο, η μαμά μου. Η μαμά σου. Ναι, είμαστε στο πλοίο. Είμαστε στο πλοίο, ναι. Όχι, εμείς είμαστε στο καλαβί. Που γραφίζουμε στο καλαβί. Που γραφίζουμε στο καλαβί. Ναι, ζωγραφίζουμε. Μιλάς συνέχεια, Αλέξανδρε. Που γραφίζουμε. Έχεις πάθει λογοδιάρεια. Μιλάμε. Ναι, εσύ έχεις πάθει λογοδιάρεια. Τι έχεις πάθει? Κουστολάδια. Λο... Α! Με κτύπησες. Χτύπησα. Λοιπόν, έφυγε. Έφυγε το καλαβί. Έφυγε. Εγώ θα το προλάβω. Και το κόλλησε. Κολυμπάω και έρχομαι. Έρχομαι. Με χτύπησες άσχημα. Άλλη μία νύχτη. Σκότωσα. Άλλη μια. Σόφα ρε μάνα, πες. Σόφα μάνα. Σταμάτησε ρε. Μαμά, έλα λίγο να σου Λυσνώ όλες τις μπουνιές. Θέλω πάλι να ανέβεις στο καλάβι. Να έρχεσαι. Να έρχομαι. Ναι. Τώρα. Έρχομαι. Το έφαγε το σπίτι. Δεν έφυγε το όπλο σου. Δεν πήρα τα καρδιά μου.